Καλησπέρα σε όλους. Σας καλωσορίζουμε στα Χανιά. Καλωσορίζουμε και τους συνυποψήφιους μας που ήρθαν από το Ρέθυμνο, το Ηράκλειο, από μακριά, από το Λασίθι. Θα ήθελα να σας πω δύο λόγια έτσι για το ενιαίο παλαϊκό μέτωπο, το οποίο δημιουργήθηκε από τα κινήματα των δρόμων και των πλατιών. Ενωθήκαμε άνθρωποι που έχουμε ίδιες ανησυχίες, μακριά από ιδεολογικο-πολιτικές διαφορές που είχαμε συνηθίσει μέχρι σήμερα. Ενωθήκαμε γιατί δεν έχουμε άλλο δρόμο. Ο μοναδικός δρόμος για μας είναι η ισχύς εν τη ενώση. Δεν μπορούμε αλλιώς να ανταπεξέλθουμε γιατί αυτή τη φορά η επίθεση είναι τεράστια, είναι πολυμέτωπη, δεν προλαβαίνει κανείς να κάνει τίποτα μόνος του, απομονώνεται και καρατομείται. Με αυτή την έννοια πρέπει να ενωθούμε όλοι μαζί και να συγκεκριμενοποιήσουμε τον αγώνα μας, να δούμε πώς μπορούμε να τα καταφέρουμε όλοι μαζί με συγκεκριμένες κινήσεις, να μπορέσουμε να αποτρέψουμε όλη αυτή τη λέλαπα και τη φτώχεια που ταλανίζει τον τόπο μας. Οι μέρες, όπως ξέρουμε όλοι και όπως τις βιώνουμε, είναι πάρα πολύ δύσκολες. Δεν μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στις υποχρεώσεις μας ατομικά, ούτε συλλογικά. Χάνουμε την οντότητά μας, την αξιοπρέπειά μας σαν άνθρωποι, κεκτημένα χιλιάδων ετών, που παλέψανε χιλιάδες γενιές, εκατοντάδες γενιές, για να τα πετύχουν, καταργούνται σε 2-3 χρόνια. Συλλογικές συμβάσεις εργασίας, ας πούμε, καταργηθήκανε, πράγματα που θα φέρουν τον κόσμο σε απόγνωση και δεν θα μπορέσει να ανταπεξέλθει με κανένα άλλο τρόπο, παρά μόνο εάν ενωμένοι μπορέσουμε να λειτουργήσουμε σαν οικογένεια. Το κάθε πρόβλημα πρέπει να το κουβεντιάζουμε μαζί, όπως κάνουμε με την οικογένειά μας, έτσι να συνηθίσουμε να κάνουμε και εμείς μαζί, να δούμε την αναγκαιότητα που έχει ο ένας προς τον άλλον μας, να σταματήσουμε τον ατομικισμό και να κοιτάξουμε όλοι μαζί το κοινό συμφέρον, γιατί είναι και θέμα επιβίωσης και θέμα αξιοπρέπειας και γενικότερα θέμα για να συνεχιστεί αυτός ο τόπος να υπάρχει. Γιατί έτσι που πηγαίνει η Ελλάδα σε λίγα χρόνια, σε κάποια χρόνια, όπως και όλες σχεδόν οι χώρες της Ευρώπης, εκτός από αυτές που επικυριαρχούν πάνω στο παιχνίδι και που κανονίζουν τα πράγματα, θα αφανιστούν, θα αφανιστεί ο πολιτισμός μας, τα ήθη μας, τα έθη μας, οι παραδόσεις. Άλλωστε, και ο Κίσιγκερ το είχε πει, ήταν στο πρόγραμμά του, ότι αν μπορέσουμε τους Έλληνες να τους χτυπήσουμε στη γλώσσα τους, τα ήθη, τα έθη μας, τις παραδόσεις, θα μπορέσουμε να τους αλλώσουμε, πράγμα που το βλέπουμε και να ισχύει και να συμβαίνει και σήμερα. Η αντιδημοκρατικότητα των πραγμάτων, δεν έχουμε δημοκρατία, έχουμε έλλειψη δημοκρατίας αυτή τη στιγμή. Είμαστε φημωμένοι ως ενιαίο παλαϊκό μέτωπο, δεν μπορούμε να πούμε τις απόψεις μας, γυρνάμε από εδώ και από εκεί αποστολικά, σαν τους παλιούς χριστιανούς, στόμα με το στόμα προσπαθούμε να μεταλαμπαδεύσουμε τις γνώσεις μας, αυτά που ξέρουμε, να συζητήσουμε με τον κόσμο. Εμείς δεν είμαστε εκείνοι που έχουμε το φάρμακο του καρκίνου, ας το πούμε έτσι. Μαθαίνουμε μέσα από τον κόσμο, μαθαίνουμε μέσα από τους υπόλοιπους ανθρώπους, ακούμε τα προβλήματα και ο λόγος που υπάρχουμε είναι να δράσουμε σαν συγκολητική ουσία, να κάνουμε το προξενιό, ας πούμε, κατά κάποια έννοια και να μπορέσουμε να οργανώσουμε πράγματα που θα φέρουν αποτελέσματα. Και μόνο αυτό είναι το μέλημά μας. Βέβαια, έχουμε και ολοκληρωμένο πρόγραμμα πώς θα βγούμε από αυτή την κατάσταση. Είναι το μόνο ολοκληρωμένο πρόγραμμα που υπάρχει αυτή τη στιγμή από σχηματισμούς και από πολιτικούς χώρους. Είμαστε υπέρ του εθνικού νομίσματος, σαφώς, και πιστεύουμε ότι αυτό θα αποτελέσει και το έναυσμα και την εφαλτήριο δύναμη για να ξεκολλήσουμε αυτό το πράγμα με προοπτική προς το αύριο. Δεν θέλω να σας κουράσω, αλλά είναι και άλλοι ομιλητές που θα ακολουθήσουν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή που μας κάνατε. Συγχωρήστε μας και το τρακ, γιατί δεν είμαστε μαθημένοι σε μικρόφωνα. Έχουμε μάθει να λειτουργούμε στους δρόμους και εδώ δεν τα πάμε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ όπως και εμένα. Έχουμε σύντομα τις ευρωεκλογές. Θα ψηφίσουμε για μια Ευρώπη που αρχικά ξεκίνησε και όλοι όταν ξεκίνησε νομίζαμε ότι θα είναι κάτι καλό για μας, θα είναι μια δύναμη ενιαία που θα μας δώσει και εμάς δύναμη και δεν ξέραμε ότι πίσω κρύβονται άλλα πράγματα, άλλοι σκέφτονταν για την πάρτη τους, τα μεγάλα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα, οι πολυεθνικές και όπως φαίνεται μας έχουν σκάψει κανονικά το λάκκο μας.
Όμως, λογαριάζω χωρίς τον ξενοδόχο. Πρέπει εμείς αυτή τη φορά να αποφασίσουμε την τύχη μας και αυτό γίνεται μόνο με ένα δούριο ύπο. Να μπορέσουμε να μπούμε μέσα στην Ευρωβουλή και από εκεί μέσα να παλέψουμε για το δίκαιο μας και αν μπορούμε να χαλάσουμε τα σχέδιά τους. Πριν πάνω από ένα μήνα μάλλον, εκδόθηκε από την Επιτροπή Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του ΟΗΕ το πόρισμα της αποστολής που στάλθηκε στην Ελλάδα προκειμένου να διαπιστώσει τι συμβαίνει στην Ελλάδα και αν το χρέος της χώρας γίνεται υπομβλός για την καταπάτηση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων στην Ελλάδα. Η έκθεση αυτή, την οποία συνέταξε ο επιστημονικός εμπειρογνώμων, ο ειδικός εμπειρογνώμονας για τα ζητήματα χρέους του ΟΗΕ, Λούμινα λέγεται, είναι πολυσέλιδη, είναι πάνω από 68 σελίδες και είναι πραγματικά κόλαφος για την κατάσταση που υπάρχει στην Ελλάδα. Τα στοιχεία που έχει μαζέψει, ο τρόπος που τα έχει παραθέσει, καταρχήν κατά τη γνώμη μου είναι υποδειγματικός, με την έννοια ότι κανένας δεν έχει κάνει αυτή τη δουλειά της καταπάτησης δηλαδή των ανθρωπίνων δικαιωμάτων προκειμένου οι δανειστές να πάρουν τα λεφτά τους ή να συνεχιστεί η εξυπηρέτηση ενός χρέους που δεν είναι βιώσιμο, λένε. Το βιώσιμο είναι κολοκύθια με τη ρίγανη, είναι λάθος μετάφραση στα αγγλικά. Στα ελληνικά είναι εξυπηρετήσιμο ή μη εξυπηρετήσιμο χρέος. Δεν υπάρχει βιώσιμο χρέος. Λοιπόν, και τι λέει αυτός ο άνθρωπος, ανάμεσα στα άλλα, προτείνει άμεσα να καταργηθούν όλες οι δεσμεύσεις, όλοι οι όροι που έχουν τεθεί στην Ελλάδα από τους δανειστές. Δεύτερον, η κυβέρνηση να προχωρήσει άμεσα σε επιτροπή λογιστικού ελέγχου του χρέους, συνολικά το δημοσιονομικό, με σκοπό πρώτον να διαγράψει το μεγαλύτερο μέρος, τουλάχιστον το μεγαλύτερο μέρος του χρέους, ώστε να το κάνει εξυπηρετήσιμο αφενός και αφετέρου, να καθίσει στο σκαμνί όλους εκείνους που φέρουν ευθύνη για τη δημιουργία αυτού του χρέους. Όπως και να έχει, πρέπει να σταματήσουν οι πολιτικές που εφαρμόζουν το μνημονίο, διότι ο ελληνικός λαός έχει πλέον απολέσει όλα τα βασικά ανθρώπινα δικαιώματα του. Επιτροπή Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του ΟΗΕ.